Κυρίες, κανονικά καταλάβαμε από εδώ το ραδιό κέντρο, έτσι. Θαυμάσια. Ποια υπόθεση. Κύριε Υπουργέ, θα σας πω κάτι, ένα παιδί πρέπει να αποχωρήσω εδώ. Δεν είναι θεματικό, είναι θέμα Προεδρείου. Δεν συμφωνώ με τη διαδικασία, δεν συμφωνώ με τη συναντήση, με θεωρητική αγένεια στο πρόσωπό σας. Εγώ αποχωρώ γιατί έχουμε διαφορές με το Προεδρείο. Αυτό. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ, Ροδάνη. Εντάξει, κοιτάξτε τώρα. Δεκτή η αίσθηση του Ιορδάνη, αλλά εμείς να πούμε ότι αυτό γίνεται ενημερωτικά, διότι την προηγούμενη εβδομάδα, έτσι, δεν μπόρεσα να παρεμβαθώ λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων, λόγω του Υπουργικού που τράβηξε και έτσι δεν μπόρεσα να συντονιστώ με τη συγκοινωνία, το πήγαινε εδώ. Σας είπα ότι είμαι στη διάθεσή σας το επόμενο Σάββατο για να βρεθούμε να συζητήσουμε. Είμαι σίγουρος ότι έχετε πολλά να με ρωτήσετε και λόγω αρμοδιότητας να δώσουμε κάποιες απαντήσεις σε θέματα που αφορούν εργατικά κέντρα, εργασία, συνδικαλισμό, εστία κατοικία, αδήλωτη, όλα τα θέματα με τα οποία παλεύουμε κάθε μέρα. Και από εκεί και πέρα να δούμε και τοπικά τι έχουμε. Να κάνουμε μια ενημέρωση για τα ανοιχτά μέτωπα, γιατί κλείνει το ένα, ανοίγει το άλλο. Κλείνει το ένα, ανοίγει το άλλο, συνέχεια. Αυτά που θα συζητήσουμε είναι το θέμα της ανεργίας που πλήττει το νομό μας. Βέβαια όλη την Ελλάδα, αλλά περισσότερο εδώ στον τόπο μας νοιαζόμαστε. Ένα άλλο είναι η ανασφάλιστη εργασία. Πολλοί, ιδίως στον ιδιωτικό τομέα που δουλεύουν, δεν τους κολλάνε τα ένσημά τους. Δυστυχώς μηχανισμοί ελέγχου και αυτοί που υπάρχουν τόσο λίγοι και δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Ένα άλλο θέμα είναι πως στον ιδιωτικό τομέα περισσότερο από το 50% των εργαζομένων δεν πληρώνονται. Και όταν πληρώνονται, με αρκετές παρεμβάσεις που έχει κάνει το Εργατοπαιδευτικό Κέντρο μέσω του ΣΕΠΕ, πληρώνονται μετά από 3-4 μήνες. Ένα άλλο θέμα που θέλουμε να συζητήσουμε είναι τέλος πάντων τι έχει προγραμματιστεί, τι λύσεις έχουν δοθεί για την λιπασματοβιομηχανία που είναι και η μοναδική στην Ελλάδα. Αυτά θα συζητήσουμε και θέλουμε να ακούσουμε από τον κύριο Υπουργό τις λύσεις, τι προτείνει για να καταλαγιάσει κάπως ο πόνος όλων αυτών. Θα λάβει ωστόσο σήμερα κάποιες απαντήσεις στο Διοικητικό Σύμβουλο του Εργατοπαιδευτικού Κέντρου. Φυσικά και θα λάβει, με καθυστέρηση μιας εβδομάδας, διότι την προηγούμενη δεν μπόρεσα να παρευρεθώ, το ξέρει εδώ η Πρόεδρος. Είπαμε όμως ότι θα βρεθούμε σήμερα και αυτό γίνεται. Πραγματικά τα θέματα που αφορούν την εργασία είναι πάρα πολλά και πολύ κρίσιμα. Θα έλεγα ότι είναι το κέντρο αυτή τη στιγμή του προβλήματος που αντιμετωπίζει η χώρα, η αγορά εργασίας, που πλήττεται με πολλούς τρόπους, μαύρη, ανασφάλιστη, απλήρωτη, αδήλωτη, ανεργία σαφώς και τα τοπικά προβλήματα. Επειδή την επόμενη εβδομάδα θα νομοθετήσει το Υπουργείο Εργασίας κατεβάζοντας ένα νομοσχέδιο που λύνει κάποια από αυτά τα ζητήματα ή δρομολογεί λύση εν πάση περιπτώσει, γιατί όλα τα προβλήματα είναι πλέον σύνθετα, δεν είναι απλά, με μια και δύο ενέργειες δηλαδή να οριστικοποιηθεί η λύση τους, θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε τη συζήτηση, να δώσουμε απαντήσεις σε κάποια θέματα. Δεν θα λύσουμε όλα τα προβλήματα, αλλά θα δούνε οι κυρίες εδώ του Εργατικού Κέντρου μέσα από το διάλογο που θα κάνουμε και τις απαντήσεις που θα δώσουμε ότι κάποια ζητήματα, εν πάση περιπτώσει, δρομολογούνται ώστε τα προβλήματα να γίνουν, θα έλεγα, κάπως λιγότερο βαριά. Δεν θα εξαφανιστούμε μαγικά. Η προσπάθεια που καταβάλει η χώρα είναι μεγάλη, θα ευοδοθεί σε βάθος χρόνου, όχι από τη μία μέρα στην άλλη και σαφώς πρέπει να συμβάλλουμε όλοι. Ο καθένας από το μερίδιο ευθύνης που έχει αναλάβει. Αλλά νομίζω ότι αν συζητάμε μεταξύ μας και αν συζητάμε ίσως να μπορέσουμε και να συνοηθούμε, τότε θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε και να δώσουμε λύσεις. Νομίζω ότι μόνο έτσι θα τραβήξουμε μπροστά. Από εκεί και πέρα τα πράγματα είναι δύσκολα και δεν είναι όλα βέβαια και ζητήματα που το Υπουργείο Εργασίας ως διαμαγείας θα λύσει. Η αγορά εργασίας, όπως καταλαβαίνετε, έχει να κάνει με όλα τα Υπουργεία στην ουσία, τουλάχιστον τα παραγωγικά της χώρας. Απλά εδώ το πρόβλημα εκδηλώνεται στους κόλπους του Υπουργείου Εργασίας. Διότι εδώ θα έρθει ο άνεργος, εδώ θα έρθει ο αδήλωτος,
Εδώ θα έρθει ο κακοπληρωμένος ή ο απλήρωτος ή αυτός που έχει κάποια εργατική διαφορά με την πλευρά της εργοδοσίας να διατυπώσει τα παράπονά του, να απαιτήσει, να διεκδικήσει, να διαμαρτυρηθεί. Και εμείς φυσικά οφείλουμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Αλλά το πρόβλημα είναι σύνθετο και νομίζω ότι οι λύσεις επίσης είναι σύνθετες. Θα προκύψουν αυτά και από τη συζήτησή μας. Προγραμματίζεται να συγκαλέσετε και μία σύσκεψη όλων των σωματείων, γιατί είδαμε μία παρεξήγηση εδώ με ένα μέλος του ΔΣ, τον κύριο Ιορδάνη Παπαντίδη. Όχι, η παρεξήγηση μάλλον ήθελε να την προκαλέσει ο κύριος Παπαντίδης, γιατί είχαμε πει εξ αρχής πως η συνάντηση αυτή είναι η συνέχιση της προηγούμενης. Θεωρήσαμε καλό να καλέσουμε και μερικά άτομα, όλα από το ΔΣ, ήδη έχουν παραβρεθεί αυτά που καλέστηκαν. Καλέσαμε και τον κύριο αναγνώστη Καραμπατζάκη, ο οποίος είπε πως η ιδεολογία του κόμματός είναι να μην συναντιέται με τους βουλευτές. Ο κύριος Παπαντίδης μάλλον ήθελε να δημιουργήσει πρόβλημα, γι' αυτό και δεν θέλει να συμμετέχει στη σημερινή συνάντηση. Όσο για το άλλο που είπαμε, στο τέλος της συζήτησης θέλω να προτείνω τον κύριο Υπουργό να βρεθούμε τα σωματεία, όλες οι διοικήσεις των σωματείων μαζί με τους άλλους βουλευτές για να συζητήσουμε τα προβλήματα που έχει το κάθε σωματείο. Να σας πω κάτι, κάθε σωματείο έχει τα δικά του, τη δική του δέσμη προβλημάτων, τα δικά του αιτήματα, τις δικές προτάσεις να κάνει στην κυβέρνηση, στους τοπικούς βουλευτές κτλ. Εντάξει, το καταλαβαίνω και το δέχομαι, το ενστερνίζομαι. Από εκεί και πέρα, κοιτάξτε, αυτή η συνάντηση, όπως είπα, ήταν προγραμματισμένη να γίνει από το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Είναι το πρώτο εργατικό κέντρο στη χώρα που επισκέπτομαι εδώ, επί τόπου, ως υφυπουργός εργασίας, αλλά πώς αλλιώς θα μπορούσε να είναι. Αλίμονο αν δεν ξεκινούσα τις τοπικές επαφές από την Καβάλα, τον τόπο μου. Και άλλοι βέβαια, και άλλοι εκπρόσωποι εργατικών κέντρων έχουν ζητήσει και με βλέπουν εμένα τον υπουργό στο Υπουργείο κάτω στην Αθήνα. Αλλά νομίζω ότι είναι εύλογο αυτή η συνάντηση με το Εργατικό Κέντρο Καβάλας να γίνει εδώ στην Καβάλα. Οπότε σε αυτή τη βάση νομίζω θα κάτσουμε να συζητήσουμε και φυσικά στη διάθεση όλων των σωματείων. Μην νομίζετε, τα περισσότερα ίσως τα έχω δει σε επίπεδο τριτοβάθμιο, δηλαδή Ομοσπονδίας Πανελλήνιας Οργάνωσης, διότι τα αιτήματα, ξέρετε, είναι απ' άκρης άκρης όλη την Ελλάδα, έτσι, όταν υπάρχουν ζόρια.